21ος αιώνας. Όλη η Ελλάδα βρίσκεται υπό ανθρώπινη κατοχή. Όλοι, όχι. Κάπου μέσα στην πλούσια φύση του νομού Σέρων, ένας τόπος ανυπόταχτης φύσης αντιστέκεται ακόμη στις συνήθειες και τα άγχη της δικής μας καθημερινότητας. Η έφορη κοιλάδα του Στριμώνα. Ένας τόπος όπου όλα κυλούν με άλλους ξεχωριστούς γαλήνιους ρυθμούς. Μια περιοχή μοναδική στην Ελλάδα που παίρνει ζωή και χρώμα από την πανέμορφη λίμνη Κερκίνη. Εκεί όπου η φύση έχει αφαιθεί ελεύθερη να αναπτυχθεί και να μεγαλουργήσει. Αυτός ο φυσικός παράδεισος είναι το δικό μας γαλακτικό χωριό. Ο τόπος που μας προσφέρει απλόχερα όλα όσα χρειάζονται για να παραχθεί κάθε μέρα αγνό ελληνικό γάλα, η εκλεκτή πρώτη ύλη για τα γιαούρτια.